Τι θα έλεγες αν σου έλεγα ότι δεν αποτελείσαι μόνο από σώμα, ότι γύρω σου υπάρχει ένα αόρατο πεδίο που παράγεται κάθε στιγμή από την καρδιά σου και τον εγκέφαλό σου. Ένα πεδίο που δεν μπορείς να δεις με τα μάτια σου, αλλά η επιστήμη μπορεί πλέον να μετρήσει. Και τι θα έλεγες αν σου έλεγα ότι αυτό που αλλάζει περισσότερο αυτό το πεδίο δεν είναι μόνο η σκέψη σου, είναι τα συναισθήματά σου. Η μεταφυσική και οι αρχαίες πνευματικές παραδόσεις υποστηρίζουν ότι η καρδιά δεν είναι απλώς ένα όργανο που αντλεί αίμα, είναι το κέντρο της αγάπης, της διαίσθησης, της σύνδεσης και της ενότητας. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψεις μια εντελώς διαφορετική οπτική για την καρδιά. Αυτό θα αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου, τον τρόπο που βλέπεις ολόκληρη τη ζωή και τον τρόπο που την βιώνεις. Είμαι Χαριτίνη Ηλία, κλινική ψυχολόγος, και αυτό το κανάλι είναι για σένα που δεν αρκείσαι πια στις επιφανειακές απαντήσεις, αλλά θέλεις να κατανοήσεις βαθύτερα τον εαυτό σου, το νου σου και τη δύναμη που κρύβεις μέσα σου. Αν είσαι εδώ δεν είναι τυχαίο, κάνε εγγραφή στο κανάλι, γιατί αυτά που θα ανακαλύψεις έχουν την δύναμη να αλλάξουν τον τρόπο που σκέφτεσαι, αισθάνεσαι και ζεις. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η καρδιά είναι απλώς μια αγγλία που στέλνει αίμα σε όλο το σώμα, και από βιολογικής άποψης αυτό είναι αλήθεια. Όμως η ιστορία της καρδιάς δεν τελειώνει εκεί. Η επιστήμη έχει δείξει ότι η καρδιά παράγει ηλεκτρική δραστηριότητα και ένα μετρήσιμο μαγνητικό πεδίο. Ταυτόχρονα, εδώ και χιλιάδες χρόνια, οι πνευματικές παραδόσεις σε ολόκληρο τον κόσμο αντιμετωπίζουν την καρδιά ως κάτι πολύ περισσότερο από ένα όργανο. Την θεωρούν το κέντρο της αγάπης, της διαίσθησης, της συμπόνιας και της βαθιάς σύνδεσης με τους άλλους και με τον ίδιο μας τον εαυτό. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς η επιστήμη και η μεταφυσική λένε το ίδιο πράγμα από διαφορετικούς δρόμους και οδηγούν σε μία κοινή διαπίστωση. Ότι η καρδιά, ο εγκέφαλος, το νευρικό σύστημα και τα συναισθήματά μας είναι πολύ πιο στενά συνδεδεμένα από όσα πιστεύουμε. Και όταν αλλάζει η εσωτερική μας κατάσταση, αλλάζει ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο. Ο τρόπος που σχετιζόμαστε με τους ανθρώπους γύρω μας και τελικά ο τρόπος που βιώνουμε την ίδια μας τη ζωή. Κάθε σκέψη που κάνεις και κάθε χτύπος της καρδιάς σου βασίζεται σε ηλεκτρικά σήματα. Ο εγκέφαλος λειτουργεί χάρη σε δισεκατομμύρια νευρώνες που επικοινωνούν μεταξύ τους μέσω μικροσκοπικών ηλεκτρικών παλμών. Ίσως έχεις ακούσει στο παρελθόν όρους όπως κύματα α, β, θ ή γ. Αυτά είναι διαφορετικά μοτίβα ηλεκτρικής δραστηριότητας του εγκεφάλου που συνδέονται με διαφορετικές καταστάσεις συνείδησης. Τα κύματα β είναι γρήγορα εγκεφαλικά κύματα και συνδέονται με την εγρήγορση, την συγκέντρωση και την καθημερινή αλληλεπίδραση με τον φυσικό κόσμο. Όταν βρισκόμαστε σε έντονο στρες, ανησυχία ή υπερανάλυση, η δραστηριότητα β συχνά αυξάνεται. Γι' αυτό σε πολλές πνευματικές προσεγγίσεις τα κύματα β θεωρούνται η κατάσταση μέσα από την οποία βιώνουμε περισσότερο την υλική πραγματικότητα και τις απαιτήσεις της καθημερινότητας. Τα κύματα α εμφανίζονται όταν είμαστε πιο χαλαροί και ήρεμοι. Τα κύματα θ συναντώνται συχνά σε βαθιές καταστάσεις χαλάρωσης, διαλογισμού, δημιουργικής φαντασίας ή λίγο πριν κοιμηθούμε. Τα κύματα γ είναι τα ταχύτερα εγκεφαλικά κύματα και έχουν συνδεθεί με στιγμές αυξημένης επίγνωσης, βαθιάς κατανόησης και ξαφνικών συνειδητοποιήσεων. Είναι εκείνες οι στιγμές που νιώθεις ότι όλα συνδέονται μεταξύ τους και ξαφνικά βλέπεις μια κατάσταση με απόλυτη διάβγεια. Ορισμένες έρευνες έχουν δείξει αυξημένη δραστηριότητα γ σε έμπειρους διαλογιστές κατά τη διάρκεια βαθιών καταστάσεων διαλογισμού και συμπόνιας.
Αυτή η ηλεκτρική δραστηριότητα μπορεί να μετρηθεί με μία εξέταση που ονομάζεται ηλεκτροεγκεφαλογράφημα. Κάθε φορά που η καρδιά χτύπα, δημιουργείται ένα ηλεκτρικό σήμα που συντονίζει τη λειτουργία της. Αυτή η δραστηριότητα καταγράφεται με το γνωστό ηλεκτροκαρδιογράφημα. Και εδώ βρίσκεται κάτι που πολλοί άνθρωποι αγνοούν. Στη φυσική, κάθε ηλεκτρικό ρεύμα δημιουργεί και ένα μαγνητικό πεδίο. Αυτό σημαίνει ότι τόσο ο εγκέφαλος όσο και η καρδιά δεν παράγουν μόνο ηλεκτρική δραστηριότητα. Παράγουν και μετρήσιμα μαγνητικά πεδία. Οι επιστήμονες μπορούν να ανιχνεύσουν αυτά τα πεδία με ειδικές τεχνικές όπως η μαγνητοεγκεφαλογραφία για τον εγκέφαλο και η μαγνητοκαρδιογραφία για την καρδιά. Με άλλα λόγια, δεν είσαι μόνο ένα βιολογικό σώμα από κύτταρα και όργανα. Κάθε στιγμή γύρω σου υπάρχει και ένα αόρατο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που δημιουργείται από την δραστηριότητα της καρδιάς και του εγκεφάλου σου. Και σύμφωνα με πολλούς ερευνητές, η καρδιά παράγει το ισχυρότερο από αυτά τα πεδία. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Γιατί σύμφωνα με το Ινστιτούτο HeartMath, γύρω από κάθε άνθρωπο υπάρχει ένα αόρατο πεδίο που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν καν ότι υπάρχει και το οποίο μπορεί να αποκαλύψει πολύ περισσότερα για μας από όσα φανταζόμαστε. Η καρδιά παράγει το ισχυρότερο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο από όλα τα όργανα του ανθρώπινου σώματος και εδώ αρχίζει να γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Σύμφωνα με το Ινστιτούτο HeartMath, το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της καρδιάς δεν οπτικοποιείται απλώς σαν ένα μικρό πεδίο γύρω από το σώμα, περιγράφεται ως ένα μεγάλο τρισδιάστατο πεδίο σε σχήμα τόρου, ενός ενεργειακού σχήματος που μοιάζει με μια συνεχόμενη σπυροειδή ροή. Ένα πεδίο που εκτείνεται πέρα από τα όρια του φυσικού σώματος και περιβάλλει τον άνθρωπο σαν μια ζωντανή ενεργειακή σφαίρα. Στο μοντέλο αυτό, η ενέργεια φαίνεται να ρέει προς τα έξω από το κέντρο του σώματος και ταυτόχρονα να επιστρέφει προς τα μέσα, δημιουργώντας μια συνεχή κυκλοφορία. Σύμφωνα με το HeartMath, το πεδίο θεωρείται ένας δυναμικός φορέας πληροφοριών που αντανακλά την εσωτερική μας κατάσταση κάθε στιγμή. Με απλά λόγια, δεν επηρεάζεται μόνο από τη φυσιολογία του σώματος. Επηρεάζεται και από αυτά που αισθανόμαστε, από το άγχος, από τον φόβο, από την αγάπη, από την ευγνωμοσύνη, από τη συμπόνια. Το Ινστιτούτο υποστηρίζει ότι όταν βιώνουμε συναισθήματα όπως η αγάπη, η ευγνωμοσύνη και η εκτίμηση για τη ζωή, δημιουργείται μια κατάσταση που ονομάζεται καρδιακή συνοχή, η heart coherence. Σε αυτή την κατάσταση, η καρδιά και ο εγκέφαλος και το νευρικό σύστημα λειτουργούν με μεγαλύτερη αρμονία και συγχρονισμό. Και εδώ η ερμηνεία γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρουσα. Σύμφωνα με αυτή την προσέγγιση, η εσωτερική μας κατάσταση δεν παραμένει μόνο μέσα μας. Αντανακλάται στον τρόπο που επικοινωνούμε, στον τρόπο που συνδεόμαστε με τους άλλους, στην διαίσθησή μας και στην ποιότητα των εμπειριών που προσελκύουμε στη ζωή μας. Σύμφωνα με αυτή την προσέγγιση, η εσωτερική μας κατάσταση μπορεί να επηρεάζει τους ανθρώπους γύρω μας περισσότερο από όσο φανταζόμαστε. Ίσως γι' αυτό έχεις βρεθεί δίπλα σε έναν άνθρωπο που σε ηρεμεί χωρίς να πει λέξη ή δίπλα σε κάποιον που σε αγχώνει χωρίς να γνωρίζεις ακριβώς γιατί. Το HeartMath υποστηρίζει ότι οι άνθρωποι δεν επικοινωνούμε μόνο μέσω των λέξεων. Επικοινωνούμε και μέσα από την εσωτερική μας κατάσταση. Και πολλοί ερευνητές του θεωρούν ότι η καρδιά λειτουργεί σαν ένας φορέας πληροφοριών που συμμετέχει σε αυτήν τη διαδικασία. Οι πνευματικές παραδόσεις πηγαίνουν ακόμα πιο πέρα. Υποστηρίζουν ότι η καρδιά αποτελεί ένα συνδετικό κρίκο ανάμεσα σε εμάς,
τους άλλους ανθρώπους και σε ένα ευρύτερο πεδίο συνείδησης. Γι' αυτό δίνουν τόση μεγάλη σημασία στην αγάπη, στην ευγνωμοσύνη και την συμπόνια. Όχι μόνο επειδή μας κάνουν να νιώθουμε καλύτερα, αλλά επειδή θεωρούν ότι αυτά τα συναισθήματα διαμορφώνουν τον τρόπο με τον οποίο συνδεόμαστε με τους άλλους, αλληλοεπιδρούμε με τον κόσμο και επηρεάζουμε την ποιότητα των εμπειριών που προσελκύουμε στη ζωή μας. Και αυτό μας οδηγεί σε ένα πολύ σημαντικό ερώτημα. Αν το πεδίο της καρδιάς αντανακλά την εσωτερική μας κατάσταση, τότε τι είναι αυτό που το επηρεάζει περισσότερο? Η απάντηση βρίσκεται στα συναισθήματά μας. Σύμφωνα με το Heart Month, τα συναισθήματα δεν επηρεάζουν μόνο την ψυχολογία και την διάθεσή μας. Επηρεάζουν και το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που παράγεται από την καρδιά. Αλλά πώς συμβαίνει αυτό? Όταν βιώνουμε άγχος, φόβο, θυμό, απογοήτευση, η καρδιά και ο εγκέφαλος και το νευρικό σύστημα λειτουργούν με λιγότερη συνοχή και αρμονία. Αντίθετα, όταν νιώθουμε αγάπη, ευγνωμοσύνη, συμπόνια ή εκτίμηση για τη ζωή, παρατηρείται μεγαλύτερος συγχρονισμός ανάμεσα στην καρδιά και τον εγκέφαλο. Αυτή η κατάσταση είναι γνωστή ως καρδιακή συνοχή. Με άλλα λόγια, τα συναισθήματα δεν επηρεάζουν μόνο αυτό που νιώθουμε. Δεν επηρεάζουν μόνο τη σκέψη μας ή την φυσιολογία μας. Σύμφωνα με αυτή την προσέγγιση, επηρεάζουν και την διαμόρφωση του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου της καρδιάς. Επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο αυτό το πεδίο οργανώνεται, μεταβάλλεται και αλληλεπιδρά με το περιβάλλον γύρω μας. Και αν το πεδίο της καρδιάς αποτελεί πράγματι ένα φορέα πληροφοριών, τότε κάθε συναίσθημα αφήνει το δικό του αποτύπωμα στον τρόπο με τον οποίο συνδεόμαστε με τον κόσμο και τους ανθρώπους γύρω μας. Πολλές πνευματικές παραδόσεις υποστηρίζουν ότι κάθε συναίσθημα μεταβάλλει την ποιότητα της ενέργειας που εκπέμπουμε. Μιλούν για μια αλλαγή στη δόνηση, στην παρουσία και στον τρόπο με τον οποίο συνδεόμαστε με τον κόσμο γύρω μας. Σύμφωνα με αυτή την οπτική, ο φόβος, η ενοχή, ο θυμός ή η έλλειψη δημιουργούν μια διαφορετική εσωτερική κατάσταση από την αγάπη, την εμπιστοσύνη, την ευγνωμοσύνη και την χαρά. Και επειδή αλλάζει η εσωτερική μας κατάσταση, αλλάζει και ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα, αλληλοεπιδρούμε με τους άλλους και βιώνουμε τη ζωή μας. Γι' αυτό πολλές πνευματικές διδασκαλίες δίνουν τόση μεγάλη σημασία όχι μόνο σε αυτά που σκεφτόμαστε, αλλά κυρίως σε αυτά που αισθανόμαστε. Και θεωρούν ότι το συναίσθημα δεν είναι απλώς μια εσωτερική εμπειρία. Είναι μια δύναμη που επηρεάζει την ποιότητα της αλληλεπίδρασής μας με την ίδια την ζωή. Μέχρι τώρα είδαμε ότι τα συναισθήματα δεν επηρεάζουν μόνο τον τρόπο που νιώθουμε. Επηρεάζουν τον εγκέφαλο, το νευρικό σύστημα, την καρδιά και σύμφωνα με το Heart Math, την διαμόρφωση του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου που παράγεται από αυτήν. Και εδώ είναι ενδιαφέρον ότι η ψυχολογία, η έρευνα γύρω από την καρδιά και η μεταφυσική, παρόλο που χρησιμοποιούν διαφορετική γλώσσα, συχνά καταλήγουν σε ένα παρόμοιο συμπέρασμα. Η ψυχολογία μας λέει ότι αυτό που αισθανόμαστε επηρεάζει τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα. Επηρεάζει τις αποφάσεις μας, τις συμπεριφορές μας, τον τρόπο που σχετιζόμαστε με τους άλλους ανθρώπους και τελικά τις εμπειρίες που δημιουργούμε στη ζωή μας. Από την άλλη πλευρά της επιστήμης γνωρίζουμε επίσης ότι όταν αλλάζει η εσωτερική μας κατάσταση, δεν αλλάζει μόνο η ψυχολογία μας, αλλάζει και το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που δημιουργείται από την καρδιά. Και καθώς κάθε πεδίο βρίσκεται σε συνεχή αλληλεπίδραση με το περιβάλλον του, αυτή η αλλαγή δεν παραμένει μόνο μέσα μας. Πολλές πνευματικές παραδόσεις υποστηρίζουν ότι κάθε συναίσθημα μεταβάλλει την ποιότητα της ενέργειας με την οποία αλληλεπιδρούμε με τον κόσμο γύρω μας. Δεν μιλούν μόνο για μια ψυχολογική ή βιολογική αλλαγή. Μιλούν για μια αλλαγή στη δόνηση, στην παρουσία και στον τρόπο με τον οποίο συνδεόμαστε με την πραγματικότητα.
Και εδώ βρίσκεται το σημείο όπου η επιστήμη και η μεταφυσική φαίνεται να συναντιούνται. Και οι δύο αναγνωρίζουν ότι όταν αλλάζει το συναίσθημά μας, αλλάζει και η κατάστασή μας. Αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο βιώνουμε τον κόσμο. Αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο αλληλεπιδρούμε με τους άλλους ανθρώπους. Και αλλάζει η ποιότητα των εμπειριών που δημιουργούμε ή προσελκύουμε στη ζωή μας. Γι' αυτό πολλές μεταφυσικές διδασκαλίες υποστηρίζουν ότι το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται μόνο σε αυτά που σκεφτόμαστε. Ανταποκρίνεται κυρίως σε αυτά που αισθανόμαστε. Με άλλα λόγια, δεν αρκεί να λες «θέλω μια σχέση», «θέλω αυθονία», «θέλω περισσότερη αγάπη στη ζωή μου». Το ερώτημα είναι ποιο συναίσθημα συνοδεύει αυτή την σκέψη. Αν πίσω από την επιθυμία υπάρχει φόβος, ανασφάλεια ή η αίσθηση έλλειψης, τότε αυτό είναι το συναίσθημα που βιώνεις περισσότερο. Και σύμφωνα με την μεταφυσική προσέγγιση, αυτό είναι το μήνυμα που μεταφέρεται μέσα στο πεδίο σου. Για παράδειγμα, κάποιος μπορεί να λέει «Χρειάζομαι έναν σύντροφο για να είμαι ευτυχισμένος». Όμως το βαθύτερο συναίσθημα που εκπέμπει εκείνη τη στιγμή δεν είναι η αγάπη, είναι η έλλειψη. Είναι η αίσθηση ότι κάτι σημαντικό λείπει από την ζωή του. Σύμφωνα με πολλές μεταφυσικές διδασκαλίες, το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται στη λέξη σύντροφος. Ανταποκρίνεται στο συναίσθημα της έλλειψης που εκπέμπει εκείνη τη στιγμή. Και έτσι ο άνθρωπος συνεχίζει να βιώνει περισσότερες εμπειρίες που επιβεβαιώνουν αυτή την εσωτερική κατάσταση. Αντίθετα, όταν κάποιος καλλιεργεί συναισθήματα όπως η ευγνωμοσύνη, η πληρότητα, η εμπιστοσύνη και η αγάπη, αλλάζει η εσωτερική του κατάσταση. Αλλάζει ο τρόπος που βλέπει τον κόσμο. Αλλάζει ο τρόπος που αλληλεπιδρά με τους άλλους και σύμφωνα με αυτή την οπτική, αλλάζει και η ποιότητα των εμπειριών που προσελκύει στη ζωή του. Είτε το δεις μέσα από το πρίσμα της ψυχολογίας, είτε μέσα από το πρίσμα της μεταφυσικής, το μήνυμα παραμένει σχεδόν το ίδιο. Η ζωή μας δεν διαμορφώνεται μόνο από αυτά που σκεφτόμαστε. Διαμορφώνεται σε μεγάλο βαθμό από αυτά που αισθανόμαστε, από την εσωτερική κατάσταση που καλλιεργούμε καθημερινά, από τα συναισθήματα που επιλέγουμε να ενισχύουμε μέσα μας. Γιατί τελικά δεν δημιουργείς μόνο με το νου σου, δημιουργείς με την καρδιά. Ο νους αναλύει, η καρδιά ενώνει. Υπάρχει κάτι που ο νους, όσο ισχυρός κι αν είναι, δεν μπορεί να κάνει από μόνος του. Δεν μπορεί να βιώσει την ενότητα. Η φύση του είναι να διαχωρίζει, να συγκρίνει, να κατηγοριοποιεί, να ξεχωρίζει το σωστό από το λάθος, το εγώ από τους άλλους, το μέσα από το έξω. Και αυτή η λειτουργία είναι απαραίτητη. Χάρη σε αυτήν μπορούμε να κατανοούμε τον κόσμο, να παίρνουμε αποφάσεις και να επιλύουμε προβλήματα. Όμως οι πνευματικές παραδόσεις υποστηρίζουν ότι υπάρχει μια άλλη μορφή γνώσης που δεν προέρχεται από την ανάλυση, προέρχεται από την καρδιά. Γι' αυτό συχνά λέγεται ότι ο νους καταλαβαίνει, αλλά η καρδιά γνωρίζει. Η καρδιά συνδέεται συμβολικά με την αγάπη, με τη συμπόνια, την αποδοχή, με την διαίσθηση και με την ικανότητα να νιώθεις ότι ανήκεις σε κάτι μεγαλύτερο από τον εαυτό σου. Να νιώθεις ότι δεν είσαι αποκομμένος από τους άλλους ανθρώπους, ότι δεν είσαι απομονωμένος από τη ζωή, ότι δεν είσαι ξεχωριστός από το σύμπαν που σε περιβάλλει. Γι' αυτό πολλές πνευματικές σχολές διδάσκουν ότι η αληθινή εξέλιξη δεν προέρχεται μόνο από την ανάπτυξη του νου, προέρχεται και από το άνοιγμα της καρδιάς. Γιατί ο νους μπορεί να σου εξηγήσει πώς λειτουργεί ο κόσμος. Η καρδιά όμως μπορεί να σου επιτρέψει να νιώσεις ότι είσαι μέρος του. Γιατί κάποιες από τις σημαντικότερες αποφάσεις της ζωής δεν γεννιούνται από τον φόβο ή τον υπερβολικό έλεγχο. Γεννιούνται από μια εσωτερική αίσθηση ηρεμίας και ευθυγράμμισης. Και αυτή είναι μια ιδέα που συναντάμε τόσο στη ψυχολογία όσο και στη μεταφυσική. Όταν ο νους και η καρδιά βρίσκονται σε αρμονία,
ο άνθρωπος αισθάνεται πιο ολοκληρωμένος, πιο αυθεντικός, πιο συνδεδεμένος με τον εαυτό του και με τους άλλους. Ίσως τελικά η μεγαλύτερη δύναμη δεν βρίσκεται στο να σκέφτεσαι περισσότερο, αλλά στο να μάθεις να νιώθεις πιο συνείδητα. Αν τα συναισθήματά μας επηρεάζουν το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο της καρδιάς, τότε υπάρχει ένα φυσικό επόμενο ερώτημα. Τι συμβαίνει όταν αυτό το πεδίο γίνεται πιο αρμονικό? Σύμφωνα με το HeartMath, υπάρχουν στιγμές κατά τις οποίες η καρδιά και ο εγκέφαλος και το νευρικό σύστημα λειτουργούν με μεγαλύτερο συγχρονισμό. Κατά την καρδιακή συνοχή, το πεδίο της καρδιάς εμφανίζεται πιο οργανωμένο, πιο σταθερό και πιο συνεχτικό. Και αυτό είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον, γιατί η συνοχή δεν αφορά μόνο το πεδίο της καρδιάς, αφορά ολόκληρη την εσωτερική μας κατάσταση, τις σκέψεις μας, τα συναισθήματά μας, τις προθέσεις μας και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το σώμα μας. Με άλλα λόγια, η συνοχή εμφανίζεται όταν αυτό που σκεφτόμαστε, αυτό που αισθανόμαστε και αυτό που βιώνουμε βρίσκονται σε μεγαλύτερη αρμονία μεταξύ τους. Και εδώ συναντάμε συχνά μία ιδέα που εμφανίζεται τόσο στη ψυχολογία όσο και στην μεταφυσική. Όταν ο νους και η καρδιά βρίσκονται σε σύγκρουση, ο άνθρωπος βιώνει εσωτερική ένταση. Όταν όμως βρίσκονται σε αρμονία, εμφανίζεται μια αίσθηση πληρότητας, ηρεμίας και εσωτερικής σταθερότητας. Ο νους μπορεί να σου εξηγήσει πώς λειτουργεί ο κόσμος, η καρδιά όμως μπορεί να σου επιτρέψει να νιώσεις ότι είσαι μέρος αυτού του κόσμου. Γι' αυτό πολλές πνευματικές παραδόσεις θεωρούν ότι η αληθινή σοφία δεν προέρχεται μόνο από το νου, προέρχεται από την συνεργασία του νου και της καρδιάς. Όταν η λογική συναντά την διαίσθηση, όταν η σκέψη συναντά το συναίσθημα και όταν η κατανόηση μετατρέπεται σε βίωμα. Η μεγαλύτερη δύναμη δεν βρίσκεται στο να σκέφτεσαι περισσότερο, βρίσκεται στο να αισθάνεσαι βαθύτερα, να εμπιστεύεσαι περισσότερο και να επιτρέπεις στην καρδιά να γίνει ισότιμη συνοδοιπόρος του νου σου. Γιατί όταν η καρδιά βρίσκεται σε συνοχή, αλλάζει και το πεδίο με το οποίο αλληλοεπιδράς με τον κόσμο γύρω σου. Εδώ σου δίνω μια πρακτική άσκηση για να συνδεθείς με την καρδιά σου. Θέλω τώρα να κάνουμε μαζί μια μικρή άσκηση. Δεν χρειάζεται τίποτα περισσότερο από 2 λεπτά. Αν μπορείς, κάθισε άνετα και κλείσε απαλά τα μάτια σου. Πάρε μια αργή εισπνοή από τη μύτη για περίπου 4 με 5 δευτερόλεπτα και άφησε την εκπνοή να διαρκέσει 5 με 6 δευτερόλεπτα. Συνέχισε να αναπνέεις με αυτόν τον ήρεμο ρυθμό. Τώρα φέρε όλη την προσοχή σου στην περιοχή της καρδιάς, σαν αναπνέεις μέσα από το κέντρο του στήθους σου. Μην προσπαθήσεις να πετύχεις κάτι. Απλώς νιώσε την παρουσία της καρδιάς σου. Στη συνέχεια θυμήσου έναν άνθρωπο, μια στιγμή ή ένα μέρος που σε γεμίζει ευγνωμοσύνη, αγάπη ή βαθιά ασφάλεια. Άφησε αυτό το συναίσθημα να μεγαλώσει μέσα σου. Μην το σκεφτείς μόνο, βίωσέ το. Τώρα φαντάσου ότι κάθε εκπνοή μεταφέρει αυτή την ηρεμία προς τα έξω, σαν ένα απαλό ζεστό κύμα που ξεκινά από την καρδιά σου και απλώνεται γύρω από το σώμα σου. Δεν έχει σημασία αν το βλέπεις ως ένα συμβολισμό ή ως μία πνευματική εμπειρία. Το σημαντικό είναι να επιτρέψεις στον εαυτό σου να αισθανθεί περισσότερη γαλήνη, περισσότερη σύνδεση και περισσότερη αγάπη. Μπορείς να επαναλάβεις σιωπηλά. Η καρδιά μου είναι ήρεμη. Επιλέγω να λειτουργώ μέσα από την αγάπη και όχι τον φόβο. Επιτρέπω στην ηρεμία και την ευγνωμοσύνη να καθοδηγούν τη ζωή μου.
Κάνε αυτή την άσκηση για λίγα λεπτά κάθε μέρα. Γιατί όταν εκπαιδεύεις την καρδιά και το νου να λειτουργούν σε αρμονία, δεν αλλάζει μόνο η εσωτερική σου κατάσταση, αλλάζει ο τρόπος που αντιδράς στις δυσκολίες, αλλάζει ο τρόπος που σχετίζεσαι με τους ανθρώπους και τελικά αλλάζει ο τρόπος που βιώνεις την ίδια σου τη ζωή. Όποια συναισθήματα καλλιεργείς μέσα σου, αυτά είναι που διαμορφώνουν την εσωτερική σου κατάσταση. Και όταν αλλάζει η εσωτερική σου κατάσταση, αλλάζει η καρδιά, αλλάζει το πεδίο. Αλλάζει ο τρόπος που αλληλοεπιδράς με τη ζωή. Γιατί η μεγαλύτερη αλλαγή δεν ξεκινά έξω από σένα, ξεκινά μέσα σου. Και όταν αλλάζει η καρδιά, αλλάζει ο τρόπος που βλέπεις τον κόσμο. Και όταν αλλάζει ο τρόπος που βλέπεις τον κόσμο, αρχίζει να αλλάζει και ο ίδιος ο κόσμος που δημιουργείς για τον εαυτό σου. Γιατί τελικά δεν δημιουργείς μόνο με το νου, δημιουργείς με την καρδιά. Και όταν αλλάζει αυτό που εκπέμπεις, αλλάζει και ο τρόπος που συναντάς τον κόσμο. Πριν κλείσεις το βίντεο, γράψε στα σχόλια. Όταν αλλάζει η καρδιά, αλλάζει ο κόσμος μου. Αν αυτό το βίντεο σου άνοιξε μια νέα προοπτική, γράψε μου στα σχόλια ποια σκέψη ή ποιο συναίσθημα σου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση. Και αν θέλεις να συνεχίσουμε μαζί αυτό το ταξίδι αυτογνωσίας, ψυχολογίας και πνευματικής εξέλιξης, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτησε like. Στα επόμενα βίντεο θα ανακαλύψουμε ακόμη περισσότερους τρόπους να εκπαιδεύουμε το νου, να ανοίξουμε την καρδιά και να δημιουργήσουμε μια ζωή με περισσότερη συνειδητότητα και νόημα. Να θυμάσαι πάντα, ο νους σε βοηθά να κατανοήσεις τον κόσμο, η καρδιά σε βοηθά να αισθανθείς ότι δεν είσαι ποτέ πραγματικά χωρισμένος από αυτό. Η καρδιά σου εκπέμπει κάτι αόρατο και με αυτό δημιουργείς την πραγματικότητά σου. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.